νομικός σύμβουλος, αυτό που έδειξαν εδώ, το master plan, που εγώ δεν καταλαβαίνω τι σημαίνει master plan, είναι πριν από 29 χρόνια, 1995. Ξεκίνησε το έργο να γίνει. Η κοινοτική αρχή τότε και αργότερα η δημοτική αρχή, γιατί εκείνη την περίοδο η κοινότητα έγινε δήμος, ο δήμαρχος και ο αντιδήμαρχος, ήμουνα εγώ, ο οποίος παραιτήθηκα γι' αυτό και ανέλαβε άλλος, και ήταν στην Επιτροπή Δημοπρασίας. Έξω λέγανε και οι φορείς οι ντόπιοι που δεν υπάρχουν εδώ σήμερα, οι ραφινιώτες, οι γηγενείς, ότι είμαστε κατά του master plan. Μίζων λιμήν Ραφίνας τον έλεγαν τότε, ήταν ο τίτλος και όχι master plan. Master είναι ελληνική λέξη, μίστο, που σημαίνει δήμο. Αυτή είναι η βλακεία που γράφουμε εκεί. Με συγχωρείτε. Master plan, από εκεί προήλθε ο μάστορας, ο μίστορας, ο μάστορης, ο μίστορης, ο μαστοράκος, το μαστοράκι, ο μίστερ, που πήραν οι Άγγλοι, και το μάστερ. Εκεί, που σημαίνει η δήμον. Έχουμε βρει ενός αντικειμένου. Όμηρος. Μυριώνεται αντίλογον, μίστορες αιτή, το λέει Όμηρος. Και δεν ξέρουν τι γράφουν, αλλά για να μπερδεύουν τον κόσμο. Τι έγινε τότε? Όταν έγινε δημοπρασία εκρυπτών, το μάθαμε. Στην Ομαρχία. Και ξεκινήσαμε. Τότε είχε κατοικήσει στον Πρωτέα στην οδό Θαλίας ένας δικηγόρος, Μπρατσιώτης, για να είχε πάλι να διαρρεύσει πάνω στη θάλασσα, όπως να έχει τη θέα του λιμανιού, τη θάλασσα του καθαρό αέρα. Νομικός σύμβουλος του Κωνσταντίνου του Μητσοτάκη το έκανε πρωθυπουργός. Πρώην νομάρχης της Νέας Δημοκρατίας στη Δυτική Αττική και ήταν και δικηγόρος στο Συμβούλιο της Επικρατείας, στο ΣΤΕ. Ήρθε και βρήκε εμένα, γιατί αν δεν δέχονται, θέλει έναν εντολοδόχο να πάει να κάνει προσφυγή στο Συμβούλιο της Επικρατείας, δεν δέχτηκε κανείς. Δέχτηκα εγώ τότε. Και ξεκίνησε. Πήγε στο πέμπτο τμήμα του Συμβουλίου της Επικρατείας και σταμάτησε το έργο γιατί είχε ξεκινήσει. Είχε πάρει ο εργολάβος, ο οποίος ήταν οικείος υπουργού, το έργο και έφερνε από απέναντι από την Εύβοια με μπαούνες ογκόλυθους να τους ρίξει, γιατί το ρέμα μεταφέρει ζήματα και είναι ολολάσπητο η περιοχή του λιμανιού εκεί. Πήγε στο πέμπτο τμήμα, πήρε απόφαση το πέμπτο τμήμα να σταματήσει το έργο για 9 μήνες μέχρι να εισαχθεί στην Ολομέλεια. Εισήχθη στην Ολομέλεια, τον θυμόσες τότε δηλαδή, πρόεδρος. Η συγγήτρια ήταν καταπέλτης κατά του έργου. Ο δε Τεγλερής αποκάλυψε τότε του Λαϊώτη στην αγόρευσή του ότι δεν μπορεί ένας υπουργίσκος να καταστρέφει μια πόλη. Γιατί ο Μπρατσιώτης, ο δικηγόρος, που είχε πάρει την εντολή δική μου, είχε ένα μεγάλο απαγορεύονται διεθνής. Είναι διεθνής αυτό. Διεθνής διάταξη που λέει απαγορεύονται να γίνονται λιμάνια όπου εκβάλλουν μεγάλη χήμαρα και ποτάμι. Και τους τελείωσε. Σταμάτησε το έργο. Και έρχεται μετά από 29 χρόνια ξανά το ίδιο. Τα έχω πριν από 29 χρόνια αυτά όλα. Λίγες τροποποιήσεις έχουν κάνει εκεί. Αλλά όμως τι άλλο είχαμε εμείς εδώ? Είχαμε κίνημα. Το είπε κάποιο κύριο, και εσείς νομίζω το είπατε. Ξέρετε τι κάναμε, έχουμε ένα μεγάλο όπλο. Κλείνουμε το λιμάνι όταν δίνουν να φύγουν τα πλοία το Σάββατο που φεύγουν πολλοί. Εκεί τους τσακίζαμε. Ξέρετε, τα πλοία τα έχουν για να βγάζουν πολλά χρήματα οι εφοπλιστές, έτσι. Ήταν σύμμαχοί μας οι εφοπλιστές, γιατί χάνανε τότε πολλές δεκάδες εκατομμύρια δραχμές και έλεγαν στην κυβέρνηση, γιατί αυτή κυβέρνανε, δεν κυβέρνανε Μητσοτάκη, το Τσίπρα και βέβαια. Και τους λέγανε, τελειώνετε με αυτούς και παίρνανε το μέρος μας. Έτσι σταματήσαμε όλα ό,τι θέλανε να κάνουν εκεί. Καταλάβατε, τι άλλο είχε τότε η περιβαλλοντολογική μελέτη? Υπομορφή ερώτηση, η τότε.
Υπάρχει κίνδυνος διαφυγής ραδιενέργειας. Και από κάτω απαντούσε και έλεγε ναι. Δηλαδή θα φέρνανε από την Ευρώπη, γιατί τα ξέραμε και αυτά, απόβλητα να τα πάνε στη Μέση Ανατολή, οι Ευρωπαίοι, οι φίλοι μας. Και τι άλλο μας στέλνανε όταν ήμουν εγώ από το 1986 μέχρι το 1992 και μετά έφυγε, ασχολούμαι με την ιστορία και τον πολιτισμό και γράφω βιβλίο. Αυτά μπορείτε να τα βρείτε και στα βιβλία μου. Αραφινίδε Αλέτου και τα γράφω αυτά. Για το λιμάνι της Παραλιακής, το τι είναι να γίνει. Δεν ξέρω αν το έχετε. Αν τα έχετε. Ασχολούμαι. Τι άλλο μας στέλνανε από τη ιατρική εξουσία και στο Κοινοτικό Συμβούλιο και στον Πέτρο αργότερα. Για την ανάπτυξη που μας λέγανε και βέβαια για να πάμε πιο μπροστά, όσο δυνατόν πιο γρήγορα στην ανάπτυξη, να πάρουμε απόφαση, μας στέλνανε έγγραφα, να ιδρυθούν στη Ραφίνα ή και ανοχής. Και εμείς βέβαια τα πετάγαμε στα σκουπίδια. Καταλαβαίνετε δηλαδή τι έχει να γίνει. Τι έχει να γίνει. Ευχαριστώ.